σύνελθε. Πάμε. Μοχάμετ! Κινήθηκες εκεί. Πάμε, ανέβα Μοχάμετ. Κόψε μέσα. Παίξε με Ηλία και πήγε. Καλά με την πάσα στα πόδια του, βρε. Μπράβο. Πίεσε. Ένας μπροστά, ένας μπροστά. Πολύ ωραία. Ανέβα εδώ. Πιο καλό κοντρόλ, Ηλία. Κάτω, σταμάτα την μπάλα. Φύγε, φύγε εσύ. Εκεί πάει η μπάλα, έτσι. Σε βοηθάει. Πάμε Μοχάμετ. Μπράβο, Ηλία. Μπάλα σταματάμε να συνεχίσουμε. Πάει η μπάλα. Πήγαινε! Πολύ ωραία! Όχι ρε Μοχάμετ εκεί, στο γελό χώρο. Μπράβο, πιέσουμε, πάρε την μπάλα. Πάμε. Έλα, πάμε. Ηλία, να βάλουμε την μπάλα κάτω θέλουμε. Συμμαρκαριστείτε. Πάμε, συνέχισε. Πάρτε την μπάλα Θανάση, πίεσε τον. Έλα Νικό. Πάμε, άνοιξε παιχνίδι. Πάμε, ανέβα ψώχνε. Συνέχισε Θανάση. Μπράβο Μίτσο, έτσι. Ξανά. Πάμε, άνοιξε. Ωραία. Ψηλά, δυνατά, Νίκο μπροστά. Βασίλη και τον ψηλό, τι λέγεται τον επόμενο. Αναστάση, πες. Νίκο. Μάρκαρε. Καλά θα φτάσει. Μπράβο Γιώργο. Πάρε Λένακος. Μάρκαρε Νίκο. Πάρτε βλέπετε. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Ποιος είναι στην κεφαλιά. Διονύση κοιμάται. Πιο γρήγορα πάει ο αμυντικός. Δώξε Θανάση την μπάλα. Τι δουλειά έχεις εκεί Θανάση. Πάμε ανέβα τώρα. Μπράβο. Πάμε άνοιξε παιχνίδι. Πες. Ήρεμα, πιάσει την μπάλα, ήρεμα, μπράβο. Μοχάμετ το τρία. Μέσα σουτάρεις, σουτάρεις μέσα. Σταμα την μπάλα, έλα στην αίμα. Μπράβο. Γεια σου Κώστα. Μπράβο ρε Κώστα, ξανά. Ανέβα τώρα. Πίσω πάνω. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο. Μπράβο Κώστα. Πάμε ανέβα Χριστό. Συνέχισε Χριστό. Συνέχισε Σίκο. Πάμε Βασίλη. Κείμενα, βγαίνουμε στην μπάλα. Συνέχισε Βασίλη. Δεν πειράζει. Πάμε. Μπράβο Σίκο. Συνέχισε. Συνέχισε. Παίξε δίπλα σου. Μπράβο Νάσο. Συνέχισε Νάσο. Πάμε Νάσο. Ωραία. Ηλία, μην έχεις καρφωμένα τα πόδια σου κάτω. Πήρες. Ανέβα. Πάμε Νίκο, πάλι πίσω, πάμε Νίκο. Μπράβο Γιώργο. Σωτήρη, πάρ' την μπάλα. Καλή παίχτη. Μπροστά η μπάλα. Ήσουν αντίπαλα η μπάλα, ναι. Κοντά του Διονύση. Αναστάση κοντά του. Παίξε ρε δίπλα. Δοκάρι ρε. Μπράβο, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε Μοχάμετ, πάμε. Πάμε.